καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Όσοι δεν με ξέρετε και πρώτη φορά πατήσατε να δείτε ένα βίντεο από αυτό εδώ το κανάλι, είμαι η Σουζάννα και σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που μου έχετε ζητήσει πάρα πολλές φορές. Βίντεο με drugstore προϊόντα, με πιο οικονομικά προϊόντα και μάλιστα πολύ συγκεκριμένα, όχι απλά πιο οικονομικά, προϊόντα τα οποία κοστίζουν μέχρι 10 ευρώ. Πήγα, ψώνισα, πήρα όλα αυτά. Αυτά εδώ. Αυτά. Έχω κρατήσει την απόδειξη, παύλα τιμολόγιο, βεβαίως τιμολόγιο. Και όλα αυτά τα προϊόντα που έχω χρησιμοποιήσει είναι μέχρι 10 ευρώ, εκτός παιδιά από ένα το οποίο έκανε 10,99, αλλά θα σας εξηγήσω στην πορεία γιατί το αγόρασα. Θα κάνουμε λοιπόν ένα full make-up με προϊόντα που είτε έχω ξαναδοκιμάσει, είτε σας έχω δείξει, αλλά υπάρχουν και κάποια τα οποία δεν τα έχω δοκιμάσει ποτέ ξανά και μου άρεσαν και πάρα πολύ μάλιστα. Τα δοκίμασα λίγο στο χέρι μου και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραία προϊόντα και χαίρομαι πάρα πολύ που κάνω αυτό το βίντεο. Οπότε λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με primer και ένα από τα καλύτερα primer που υπάρχουν γενικότερα αλλά και στην κατηγορία του είναι αυτό εδώ της Rimmel, το Fix and Protect, το οποίο έχει παιδιά και SPF. Το είχα δοκιμάσει αρκετό καιρό πριν, δεν σας το έχω δείξει σε κάποιο βίντεο, αλλά σας το έχω προτείνει αρκετές φορές σε μηνύματα που μου στέλνετε. Είναι έτσι η υφή του. Θα το βάλω σε όλο το πρόσωπο. Αφήνει έτσι ένα πολύ ωραίο ανάλαφρο αποτέλεσμα. Δεν είναι βαρύ, δεν κλείνει τους πόρους. Γενικά είναι από τα πιο ωραία primer και κρατάει και πολύ καλά το μακιγιάζ. Συνεχίζω με foundation και θα χρησιμοποιήσω το Fit Me της Maybelline. Δεν το έχω ξαναχρησιμοποιήσει, παρότι το concealer της ίδιας σειράς της Maybelline είναι ένα από τα αγαπημένα μου drugstore concealer. Πραγματικά το συγκρίνω με τις NARS, το Flawless Concealer. Θα το βάλω με σφουγγαράκι και ελπίζω να έχω πάρει τη σωστή απόχρωση. Λέει ότι είναι matte και ότι καλύπτει και τους σπόρους και είναι για normal to dry skin. Ας ελπίσουμε ότι αυτή είναι η σωστή απόχρωση. Γενικά είναι πάρα πολύ ανάλαφρο και χρειάζεται αρκετή ποσότητα μέχρι να δώσει έτσι μια ωραία medium κάλυψη. Βέβαια το σφουγγαράκι πάντα παίρνει και λίγο παραπάνω προϊόν. Όπως βλέπετε δεν περνάω τα φρύδια μου γιατί έκανα χτες το δεύτερο επαναληπτικό ραντεβού μου για το τατού φρυδιών που έχω κάνει. Οπότε δεν θα χρειαστεί και μακιγιάζ, το φρύδι και γι' αυτό είναι και λίγο έντονο. Χθες κάναμε τις λεπτομέρειες στο φρύδι. Νομίζω ότι για την κάλυψη που θέλω εγώ, που δεν είναι πολύ βαριά, είναι τόσο ώστε να κρύβει σημαδάκια και να δίνει ένα ομοιόμορφο τόνο στην επιδερμίδα, νομίζω ότι τόση ποσότητα είναι ok. Έχω βάλει αρκετή ποσότητα από το foundation, αλλά είναι ωραίο και ανάλαφρο. Τώρα matte, δεν το λες και 100% matte, αλλά εμένα μου αρέσει πάρα πολύ και θα το χρησιμοποιήσω και αρκετές φορές ακόμα. Συνεχίζω με concealer και πραγματικά ένα από τα καλύτερα concealer drugstore που υπάρχουν. Το κόστος του είναι, τόση ώρα δεν σας λέω κόστος. Θα σας πω, το primer ήταν τα 6,48. Το foundation ήταν στα 7 και 6 και το concealer είναι στα 6,36 ευρώ. Πραγματικά ένα από τα καλύτερα concealer που υπάρχουν, πάρα πολύ καλυπτικό, δίνει ωραία φωτεινότητα. Εγώ έχω πάρει την απόχρωση 10 και νόμιζα παιδιά ότι αυτό το concealer έχει σταματήσει να κυκλοφορεί. Γι' αυτό και είχα σταματήσει να σας το δείχνω, πέραν από το ότι βέβαια μου έχει τελειώσει, αλλά χτες που έκανα μια βόλτα στα μαγαζιά συνειδητοποίησα ότι όχι, δεν έχει σταματήσει να κυκλοφορεί και είναι πραγματικά τέλειο το αποτέλεσμα που αφήνει και χάρηκα πάρα πολύ που το ξαναβρήκα. Μπλεντάρω με το σφουγγαράκι μου. Για πούδρα, για να βάλω έτσι ένα τσακ κάτω από το concealer για να το κρατήσω, θα χρησιμοποιήσω πάλι την πούδρα Fit Me της Maybelline. Και πραγματικά δεν το χρησιμοποιώ την ίδια σειρά για κάποιο άλλο λόγο. Απλά αυτήν εδώ την πούδρα την είχα και τη χρησιμοποιώ τώρα τελευταία αρκετά. Γιατί είναι νομίζω ιδανική για να κλειδώσεις το αποτέλεσμα του concealer κάτω από τα μάτια.
δεν αφήνει πολύ χρώμα και γενικά είναι ωραία και απαλή. Αφού τελείωσα λοιπόν με το μακιγιάζ του προσώπου, συνεχίζω με το μακιγιάζ των ματιών και αυτή εδώ την παλέτα ματιών από Makeup Revolution, η οποία κόστισε, θα σας πω ακριβώς πόσο, Iconic Palette 7 και 25. Γενικά η Makeup Revolution ήταν η μοναδική εταιρεία που βρήκα παλέτα σκιών με αυτήν την τιμή και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί είναι και ένα πολύ ωραίο brand. Αν άνοιγε θα ήταν και ωραία. Λοιπόν, και οι αποχρώσεις γενικά είναι οι αποχρώσεις μου, ειδικά αυτά εδώ τα καφετό μοβοειδή, μου αρέσουν πάρα πολύ και το ξέρετε. Οπότε λοιπόν για το κινητό βλέφαρο θα πάρω αυτήν εδώ την απόχρωση. Συγγνώμη για τα χάλια νύχια, μόλις έχω επιστρέψει από διακοπές, ακόμη δεν έχω προλάβει να κάνω μανικιούρ. Και θα δούμε τι θα δημιουργήσουμε γιατί δεν έχω ιδέα. Η σκιά έχει πραγματικά πολύ καλή απόδοση και αφήνει έτσι ένα ωραίο μεταλλικό αποτέλεσμα και είναι πολύ μαλακή. Μαλακή στο χέρι, μαλακή έτσι, στην επιδερμίδα. Και επίσης δεν φαίνεται να ξεφεύγει, που γενικά οι ριδίζουσες σκιές είναι λίγο δύσκολο να είναι σταθερές. Φαίνεται πολύ ωραία και σταθερή. Και από την ίδια παλέτα θα χρησιμοποιήσω το πιο σκούρο καφέ χρώμα, αυτό εδώ χρυσό καφέ, ίσως σε συνδυασμό με αυτό εδώ το μοβ, ακριβώς μοβ, είναι μοβ καφέ. Και θέλω να δώσω έμφαση στην εξωτερική γωνία, τις έχω μπλέξει και τις δύο. Και το σημαντικό όταν κάνετε ένα τέτοιο smoky μακιγιάζ είναι λίγο εδώ κάτω να δίνετε ένταση για να δημιουργείτε αυτό το αποτέλεσμα, το cat eye. Νομίζω παιδιά ότι είναι μία χαρά, είναι ένα πανεύκολο smoky μακιγιάζ και αυτό που με ενθουσίασε είναι ότι με αυτή την παλέτα χρειάστηκε να πάρω ελάχιστη ποσότητα και το μόνο που χρειαζόμουν είναι τα σωστά πινέλα έτσι ώστε να κάνω blend. Γιατί στην ουσία μέσα σε 3 λεπτά έκανα ένα πανεύκολο bronze, ωραίο smoky και το σημαντικότερο είναι ότι η ποιότητα της σκιάς, η υφή της σκιάς και η αίσθηση που δίνει είναι ότι δίνει μετάλλικα αποτέλεσμα και δεν χύνεται, δεν πέφτει, δεν κάνει χάλια όλο το υπόλοιπο πρόσωπο, στέκεται πολύ ωραία, κάθεται πολύ καλά. Well done Makeup Revolution. Και συνεχίζω με eyeliner. Θεώρησα ότι θα χρειάζεται eyeliner ή μολύβι. Έχω πάρει και μολύβι, αλλά νομίζω ότι θα χρησιμοποιήσω το eyeliner, το οποίο είναι της Rimmel. Αυτό εδώ δεν το έχω ξαναχρησιμοποιήσει και κόστισε 5,44. Για να δούμε πώς ακριβώς είναι, τι πινέλο έχει, τι απόδοση έχει, τι χρώμα έχει. Πολύ ωραίο πινέλο. Κοιτάξτε. Λεπτούλι, ωραίο. Όσες βολεύουν τα πινελάκια, αυτή είναι μια πολύ καλή επιλογή. Πριν τελειώσω το μακιγιάζ μου, θέλω να σας πω ότι παρότι στην αρχή μου φάνηκε πολύ εύκολο και πολύ εύχριστο και πάρα πολύ ωραίο το eyeliner της Rimmel, όχι. Γιατί ναι, μεν στεγνώνει πολύ εύκολα κτλ, αλλά είναι πάρα πολύ λεπτό το πινέλο. Οπότε αν δεν είσαι πολύ sharp και δεν είσαι expert στο eyeliner, μπορεί λίγο να σε ταλαιπωρήσει. Δηλαδή έχω δοκιμάσει πολύ πιο εύκολα πινελάκια eyeliner που με 2 γραμμούλες τα καταφέρνεις. Και δεύτερον, άνοιξε τα 2 και μόλις το άνοιξα, δεν το έχω ξαναχρησιμοποιήσει και ήδη έχει ανοίξει στα 2. Δεν θα μπορέσετε να το διακρίνετε, αλλά ναι, για δείτε. Έχει ανοίξει στα 2 το πινέλο. Τη δουλειά του βέβαια θα την κάνει, αλλά εντάξει, θα μου ταλαιπωρήσει λίγο. Παιδιά, το eyeliner με δυσκόλεψε πάρα πολύ. Ειλικρινά, σχεδόν ίδρωσα. Ακόμα διορθώνω πράγματα με μπατονιτούλα, ξέρετε. Δύσκολο task, δύσκολο level το eyeliner της Rimmel. Βέβαια μπορεί να είναι και ότι και εγώ είχα να βάλω καιρό eyeliner, οπότε με δύσκολο eyeliner πας χριστιανή μου μετά το καλοκαίρι να βάλεις eyeliner. Όπως και να έχει, τα κατάφερα, αν και δεν θα σας το πρότεινα γιατί ειλικρινά άνοιξε στα 2 το πινέλο που είναι ό,τι χειρότερο για eyeliner. Συνεχίζω με μάσκαρα έτσι για να φτιάξει το πράγμα, την Colossal Big Shot της Maybelline. Είναι αυτή εδώ, η οποία κόστισε 7 ευρώ και 6 λεπτά. Την έχω ξαναδοκιμάσει, μου αρέσουν γενικά πάρα πολύ τα μάσκαρα της Maybelline.
Και αφού τελείωσα με το μακιγιάζ των ματιών, συνεχίζω με το πρόσωπο και εδώ θέλω να σας κάνω μία δήλωση ότι δεν βρήκα πουθενά, μα πουθενά, σε κανένα brand και αν ξέρετε εσείς κάποιο, παρακαλώ ενημερώστε με στα σχόλια, bronzer κάτω από 10 ευρώ. Πουθενά. Οπότε λοιπόν πήρα από Rimmel αυτές τις δύο αποχρώσεις, ένα λίγο πιο ροδακινή, ένα λίγο πιο ροζ, μπας και γίνει τίποτα. Και επίσης πήρα και αυτήν εδώ τη θεϊκή παλέτα της Makeup Revolution με blushes και highlighters που πραγματικά πώς μου είχε ξεφύγει, έχει πραγματικά τρομερές αποχρώσεις και τρομερή απόδοση, όπου όμως η παλέτα έκανε, νομίζω ότι είναι αυτή που έκανε 10,99. Καθίστε, θα σας πω αμέσως. Και έκπτωση. Λες. Μετράει έκπτωση. Παιδιά, την πήρα 8,86 αυτή την παλέτα. Είμαι σίγουρη ότι έκανε 10,99, οπότε μετράει. Δεν μετράει με την έκπτωση. Μια χαρά μετράει. Οπότε λοιπόν θα χρησιμοποιήσω αυτά εδώ για να κάνω ένα έτσι ψηλό bronze αποτέλεσμα. Μην φανταστείτε κάτι τρελό. Και μπορώ να χρησιμοποιήσω για ρούζ και πάλι από την παλέτα της Makeup Revolution αυτά εδώ που είναι λίγο πιο ροζ, αλλά επειδή έχουν αρκετό highlight και έχω πάρει ένα θεϊκό υγρό highlighter, δεν θα χρησιμοποιήσω ακόμα αυτά. Θα χρησιμοποιήσω πρώτα το υγρό highlighter, αυτό, πάλι της Makeup Revolution, που δεν διανοείστε τι πράγμα είναι αυτό. Έκανε 8 και 2 λεπτά, 8 ευρώ και 2 λεπτά. Εντάξει, και δείτε τώρα εδώ τι γίνεται. Δείτε εδώ παιδιά. Δεν υπάρχει αυτό. Είχε και άλλες αποχρώσεις. Εγώ βεβαίως και πήρα την πιο bronze. Θα το σκουπίσω γιατί μένει. Έπεσε προχτές μία σταγόνα στο πόδι μου, γιατί φόραγα σορτσάκι όταν το δοκίμαζα και έπρεπε να τριφτώ στο μπάνιο για να φύγει. Θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ, το μικρούλι Beauty Blender, για να τοποθετήσω το υγρό highlighter με σύνεση. Εντάξει, δείτε τι αποτέλεσμα αφήνει. Δεν υπάρχει αυτό. Παιδιά, ειλικρινά το αποτέλεσμα είναι τρόμερο και με πολύ λίγη ποσότητα, πολύ λίγη. Αυτή είναι μία από τις έξυπνες και σωστές αγορές που έκανα και θα ολοκληρώσω το μακιγιάζ του προσώπου με αυτήν εδώ την απόχρωση, νομίζω, αλλά θα δούμε. Μπορεί η Peachy να ταιριάζει περισσότερο από τα ρούζ της Rimmel που πήρα, γέμισα παντού, για να δούμε. Πολύ ροζ φαίνεται. Όχι. Όχι. Θα πάρω αυτό, το Peachy. Νομίζω ότι θα κάνει λίγο καλύτερη δουλίτσα. Και θα ολοκληρώσω το έτσι μπρονζέ σαν kissed μακιγιάζ μου, που σιγά μην έκανα κάτι διαφορετικό όταν πήγαινα να αγοράσω καινούργια καλλιτικά. Βεβαίως και θα έκανα το αγαπημένο μου μακιγιάζ με αυτό εδώ το μολύβι, το οποίο το δοκίμασα ήδη και είναι θεϊκό. Μολύβι χιλιών Radiant 02 απόχρωση, θεϊκό χρώμα, θεϊκό nude. Και αυτό εδώ το Lip Paint Matte της L'Oréal Paris, απόχρωση 202, έτσι πάρα πολύ ωραίο matte αποτέλεσμα, ωραία nude. Αυτά τα δύο μαζί κάνουν ένα ωραίο, πολύ ωραίο nude αποτέλεσμα. Έρχομαι κοντά και ξεκινώ. Μόλις αυτό το lip paint στεγνώσει, γίνεται τέλειο, γίνεται πολύ φυσικό, οπότε περιμένω λίγο να στεγνώσει και ξανάρχομαι. Αυτό είναι λοιπόν το αποτέλεσμα, αυτό είναι το τελικό look με προϊόντα που χρησιμοποίησα, τα οποία δεν ξεπέρασαν την αξία των 10 ευρώ το καθένα. Πραγματικά χάρηκα πάρα πολύ για αυτό το βίντεο και σας ευχαριστώ που μου το ζητάγατε συνέχεια και συνέχεια ένα βίντεο με drugstore προϊόντα, γιατί ανακάλυψα προϊόντα που δεν είχα δοκιμάσει ποτέ ξανά και αυτή τη στιγμή νομίζω ότι θα τα έχω στα περισσότερα βίντεο μου, όπως αυτή εδώ η παλέτα της Makeup Revolution, το highlighter της Makeup Revolution, ωραία ρούζ από Rimmel, ωραία πράγματα γενικά. Το μόνο που με απογοήτευσε είναι αυτό
το eyeliner που μου δυσκόλεψε τη ζωή. Αλλά όπως και να έχει, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Εγώ το κατευχαριστήθηκα και περιμένω κι άλλες ιδέες σας και άλλες προτάσεις για έτσι ωραία δημιουργικά βίντεο. Ελπίζω να άρεσε και σε εσάς αυτό το μακιγιάζ όσο άρεσε και σε εμένα. Και επειδή μου άρεσε πάρα πολύ, νομίζω ότι θα κάνω κάνα 2 γυρίσματα ακόμα με αυτό το look. Περιμένω πάντα τα σχόλιά σας. Μην ξεχάσετε να κάνετε like στο βίντεο αν σας άρεσε και subscribe στο κανάλι μου για περισσότερα beauty videos. Ραντεβού την επόμενη Τετάρτη. Σας φιλώ.